Σε δικούς μας ανθρώπους. Για πείτε μου, πάτερ. Ο Γερμανός Β. Κωνσταντινούπολεως ζει το 1200 τόσο, μια σπουδαία εκκλησιαστική προσωπικότητα. Γράφει μια επιστολή στους Κυπρίους που είχαν ουνητήσει και τους λέει: σας εξορκίζω εν ονόματι του Θεού να φεύγετε ολοταχώς από τους ιερείς εκείνους που υπέπεσαν στην αίρεση των Λατινοφρόνων και μήτε σε εκκλησία που αυτοί λειτουργούν να πηγαίνετε. Μήτε να κοινωνείτε από τα χέρια τους, μήτε αντίδωρο να παίρνετε, αλλά να κάθεστε στα σπίτια σας και να προσεύχεστε. Ιδάλλως θα υποστείτε την ίδια κόλαση με αυτούς. Είπαμε, πηγαίνουμε σε εκκλησία σε έναν ιερέα που έχει ορθόδοξο φρόνημα, έστω και αν μνημονεύει τον οικουμενιστή επίσκοπο. Αυτό ξέρουμε τα πιστεύω του. Επειδή φοβάται μήπως τον καθαρίζει ο δεσπότης. Σε αυτόν κατά οικονομία μπορούμε να πάμε να εκκλησιαστούμε και να κοινωνήσουμε και να εξομολογηθούμε.